παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα κάνουμε, επειδή είναι ο μεγαλύτερος μου φαν από εδώ, Χάρης. Ναι, από εδώ, Χάρης, μισό λεπτάκι. Μείνε λίγο κούντος, να σε δείξω καλύτερα. Από εδώ είναι ο μεγαλύτερος μου φαν, ο Χάρης. Και σήμερα θα κάνουμε έναν αγώνα στο Slap Tower 4. Λοιπόν, πάμε, ανεβαίνουμε. 3, 2, 1, πάμε. Νομίζω ότι όλα τα ίδια είναι στο τέλος. Πάμε να δούμε το ποιος θα πέσει πρώτος και το ποιος θα πάει πιο γρήγορα. Χάρη, περίμενε με μία. Αγώνασε. Τι να περιμένω. Δεν να περιμένω. Τώρα και μπορεί να κάνουν και τρόλ. Please. Ναι. Τι σε άφησα να περάσεις? Α. Να κάνω τρόλ. Τώρα πετύχα. Καλά και εγώ μπορεί να πέσω. Πάντως εγώ δεν έχω πέσει καθόλου. Καλά, εγώ δεν έχω και κάτι να χάσω από τον Κίσο ή... Να κερδίσω. Ναι, όμως άμα χάσω πρέπει να μπουν please donate και να σου δώσω 200 Robux. Αλήθεια. Εγώ είμαι στο τερκουάζ. Όχι, εννοώ άμα ανεβείς και πας μέχρι το τέρμα. Δεν μέτράει να είσαι πιο ψηλά, άμα το τερματίσεις. Ναι, το ξέρω. Είμαι στο τερκουάζ. Τέλεια. Παιδιά, εγώ αρχίζω το κίτρινο. Απλώς έχω να περάσω εκεί που είναι οι trollers. Πήγα να πέσω, όλοι το είδατε. Ναι, με κάνεις τρόλ. Ναι. Happy. Μιου. Πάω στο σκούρο μπλε. Παιδιά, Χάρης πηγαίνει προς το σκούρο μπλε. Όχι το σκούρο μπλε. Εντάξει, τερματίζω. Ναι, πρόσεχε με όμως μη σκοτωθείς από κανένα κόκκινο λέιζερ μετά. Γιατί πεθαίνεις εντελώς. Παιδιά, άμα μπορείτε να κάνετε wall hop, που εγώ και ο Χάρης δεν μπορούμε να κάνουμε, κάντε like στο βίντεο. Κάντα πάρει. Εγώ κάνω αλματάκια και μετά βγαίνει αυτό. Περάσαμε το κωδικό. Τι όντως τώρα μόλις τον πέρασες? Πώς? It's good. Yeah, good. Καλά, μην νομίζεις και εγώ φτάνω τον κωδικό. Παιδιά, δείτε εδώ το κλέψιμο που κάνω. Έχεις και γαλάζιο. Ο Χάρης, αυτό θα το δει ο Χάρης από το βίντεο. Δείτε λίγο κλεψιά που έκανα. Δείτε που είναι. Ο Χάρης έφτασε μόλις τώρα το κόκκινο λέιζερ. Τρελό. Παιδιά, θέλω να κάνουμε cut μέχρι να φτάσω λίγο πιο ψηλά και να σας ξαναπάρω μαζί μου. Πω. Δεν σου πήγα. Σε πλησιάζω. Να κάνω μέχρι να φτάσω κωδικό. Έφτασα κωδικό και τώρα πάμε. 1, 2, 3, 4, enter. Ναι. Προσοχή. Τώρα εδώ δεν μπορώ να είμαι λίγο. Εδώ πέρα έχει κοινό. Εδώ πέρα έπεσε. Χάρη, έπεσες? Όχι. Πριν είχα πέσει. Παιδιά, κάτι μου λέει πως θα νικήσω, αλλά και θα χάσω ταυτοχρόνως. Παιδιά, έφτασα κόκκινο λέιζερ. Κάτι μέχρι να πάω λίγο. Ο Χάρης πέθανε με κόκκινο λέιζερ ακριβώς στο τέλος. Εκεί που τερματίζεις, έχασα. Καλά, εγώ πάω πολύ γρήγορα, οπότε δεν πήγα. Ναι, όμως αν σε νικήσω, μου χρωστάς ένα... Αν πατήσεις λέιζερ, άμα. Κάτι μέχρι να φτάσω βλακιούλες που δεν μ' αρέσουν καθόλου. Οι βλακιούλες που δεν μ' αρέσουν άρχισαν, νομίζω. Και όμως άρχισαν. Πάμε! Θα γίνει το τύχημα με το λέιζερ. Έγινα. Παιδιά, το είδατε.
Κάτω μέχρι να φτάσω στο ψηλό σημείο. Έκανα τρόλ. Αλλά εγώ τώρα πήγα στο τυρκουάζ. Πήγε και όλο στο τερκουάζ ό,τι πας. Στο τυρκουάζ. Παιδιά είναι στο τερκουάζ, αυτό πάνω από το κίτρινο. Ναι, σε αυτό πήγε στο τερκουάζ. Ο Χάρης πέθανε εκεί πέρα που είναι. Ναι, πέθανε εκεί σε ένα κόκκινο λέιζερ. Δεν του άξιζε να πεθάνει. Στο γαλάζι. Ότι πας κάνει συνέχεια τρόλ. Εγώ είμαι στο γαλάζι. Στο γαλάζι. Τώρα είμαι στο σκουρό. Όχι τώρα. Έλα Χάρη, δεν μπορώ, εγώ το κλείνω. Όχι τώρα, είναι καλή ευκαιρία. Εγώ είμαι κάτω-κάτω, συνέχεια με κάνω τρόλ. Παιδιά, τώρα θα... Όχι! Το έχω κλείσει, το έχω κάνει κάτω. Δεν πες γεια σου. Α, όχι, δεν το έχω κάνει κάτω τόση ώρα. Παιδιά, sorry, εγώ θέλω να το κλείσω. Παιδιά, είμαι στο τερκουάζ. Δεν μπορώ, θέλω να το κλείσω, αλήθεια τώρα. Είναι στο γαλάζιο, στο τερκουάζ. Μην τον ακούτε. Παιδιά, θέλω να το κλείσω ειλικρινά τώρα. Θα παίξουμε και 99. 19 first. Το κλείνω. Bye. Bye.